διορίζει το είδος ακαταλληλότητας του τηλεοπτικού προγράμματος. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για άνω των 8 ετών. Στην καρδιά που ανθίζουν με την αγάπη, οι σπόροι της καρδιάς μεγαλώνουν και σε κάνουν καλύτερη. Ροζ, κόκκινα, άσπρα και μπλε, τα χρώματα σε υπνοτίζουν. Όλα διαφορετικά, μα τόσο όμορφα και την καρδιά σου γεμίζουν. Μεγάλωσα με τόση αγάπη.